Καλέ γράφει τόση ώρα. Γεια σας, τι μου κάνετε? Βρε. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε αυτό εδώ πέρα το μακιγιάζ, το οποίο είναι με προϊόντα από 5 ευρώ και κάτω. Δεν έχω βάλει τίποτα μα τίποτα στο πρόσωπό μου το οποίο να ξεπερνάει τα 5 ευρώ. Είναι ένα ανοιξιάτικο μακιγιάζ, όπως έχετε καταλάβει, είναι λίγο έντονο. Ο καθένας μπορεί να το προσαρμόσει με τα δικά του τα γούστα. Μπορείτε να κάνετε λιγότερο, μικρότερο το eyeliner, μπορείτε να μην βάλετε την ψεύτικη βλεφαρίδα. Ναι, είναι ψεύτικη βλεφαρίδα, δεν ξύπνησα μια μέρα και είχα αυτές τις βλεφαρίδες. Μακάρι να γινότανε, αλλά δυστυχώς δεν είναι δικές μου. Αν είσαι καινούριος και βλέπεις πρώτη φορά βίντεο σε αυτό το κανάλι και άμα σου αρέσει το περιεχόμενο του καναλιού, θα ήθελα πάρα πολύ να κάνεις μια εγγραφή, να μου αφήσεις σχόλιο και να μου κάνεις like. Μου αρέσει αυτό που γίνεται τελευταία, είναι ότι ανεβαίνουν οι συνδρομητές και χαίρομαι πάρα πολύ, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Είμαστε τώρα αισίως στους 280. Βέβαια τώρα άμα με ακούσει κάποιος ο οποίος έχει ένα πιο αξιοπρεπές κανάλι και έχει χιλιάδες subscribers, θα πει τι μας λες τώρα ρε γατάκι, αλλά για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, δεν με νοιάζει τι θα πει ο κόσμος, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό που συμβαίνει και ελπίζω να συνεχίσει έτσι, γιατί χαίρομαι πάρα πολύ που σε αυτά έστω τα 280 άτομα αρέσει αυτό που κάνω. Πάμε να ξεκινήσουμε να δημιουργούμε αυτήν εδώ πέρα τη χρωματική παντεσία, ελπίζω να σας αρέσει, ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο και πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, και το καλοκαίρι έτσι ακριβώς είμαι, τόσο λευκή. Θα ξεκινήσω με το primer της Wet n Wild και θα το περάσω στο πρόσωπό μου. Στη συνέχεια θα περάσω στο foundation από Wet n Wild, είναι αυτό που είπα και στα αγαπημένα μου. Εξακολουθεί να είναι στα αγαπημένα μου, δεν αλλάζει κάτι, η τιμή του είναι στα 5 ευρώ. Οπότε είναι και μέσα στο θέμα μας. Θα βάλω μια μεγάλη ποσότητα, μόνο και μόνο γιατί όπως έχω εξηγήσει, σαν foundation δεν είναι αρκετά καλυπτικό. Παίρνω ένα πινελάκι για να το περάσω και το ξεκινάω να το περνάω, να το εφαρμόζω στο πρόσωπο. Τα πινέλα που χρησιμοποιώ είναι από ένα site που λέγεται Beauty Wear, θα σας αφήσω το link από κάτω. Κόστησαν 19 ευρώ και είχε μέσα νομίζω γύρω στα 10 πινέλα, είναι αυτά εδώ πέρα, τα οποία είναι και για το foundation και για κοψίματα αλλά και για τις σκιές, οπότε πιστεύω ότι παίρνεις μια πολύ καλή ποσότητα πινέλων σε μια πάρα πολύ καλή τιμή. Δεν φεύγουν οι τρίχες τους και έχουν πάρα πολύ καλή απόδοση όταν τα χρησιμοποιείς. Αφού τελείωσα με τη βάση μου, θα περάσω στο concealer και τις ανάγκες του βίντεο θα χρησιμοποιήσω από Essence το Stay All Long Lasting Concealer. Είναι αυτό εδώ. Χρησιμοποιώ το σπόγκο από την H&M, τον οποίο τον έχω ταμπονάρει λίγο με νεράκι. Για να σετάρω την περιοχή κάτω τα μάτια θα επιλέξω μια πούδρα για μωρά από Johnson's, επειδή διάβασα σε ένα άρθρο ότι κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά με την καλλιτική την πούδρα που χρησιμοποιείται για αυτό το λόγο. Οπότε θα πάω κάτω από την περιοχή των ματιών και θα σετάρω τα μάτια μου για να μην κάνουν ρητίδες, κάνει ρητίδες το concealer. Επαναλαμβάνω και από την άλλη μεριά. Θα κάνουμε λίγο χάλιο εδώ πέρα, αλλά δεν πειράζει. Την οποία θα την αφήσω μέχρι να τελειώσω το υπόλοιπο πρόσωπο για να κάνει και τη δουλειά της. Ουσιαστικά κάνουμε baking με αυτόν τον τρόπο. Εγκλωβίζουμε το προϊόν μέσα στο δέρμα. Το υπόλοιπο πρόσωπο θα το σετάρω με την πούδρα από Essence, την Camouflage, η οποία είναι πάρα πολύ καλυπτική. Δεν είμαι 100% ικανοποιημένη γιατί καθώς περνάει η ώρα με τη συγκεκριμένη, το πρόσωπό μου αρχίζει και αλλάζει, το μακιγιάζ μου αρχίζει και αλλάζει. Αλλά πιστεύω ότι άμα χρησιμοποιήσεις λίγη ποσότητα δεν θα σου κάνει αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε θα δοκιμάσω σήμερα να χρησιμοποιήσω λίγη ποσότητα.
ίσα ίσα. Τα φρύδια θα χρησιμοποιήσω την πρόσφατη μου αγάπη, είναι από τα Jumbo, η Eyebrow Palette. Θα τα κάνω off camera γιατί πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ βαρετό να βλέπεις κάποιον να φτιάξει τα φρύδια του. Θα πούμε σε 2 δευτερόλεπτα. Στη συνέχεια θα ασχοληθούμε με τα μάτια και θα πάρω μία μικρή σκιά από την εταιρεία Glamorous. Έχει ένα χρώμα καφέ. Θα πάρω ένα χοντρό πινελάκι και θα το περάσω πάνω από το κινητό βλέφαρο. Στη συνέχεια θα πάω σε μία άλλη σκιά. Είναι από την εταιρεία Amy's, την έχω ξαναδείξει στο κανάλι μου. Θα χρησιμοποιήσω το κίτρινο για το συγκεκριμένο μακιγιάζ που έχω στο μυαλό μου. Η τιμή της νομίζω ότι είναι στα 1 με 1,5 ευρώ, δηλαδή είναι πάρα πολύ οικονομική. Συνέχεια θα κάνουμε το eyeliner. Για το κατεξοχήν eyeliner φυσικά θα χρησιμοποιήσω από την Golden Rose το liquid eyeliner και θα πατήσω πάνω στο περίγραμμα που έχω ήδη κάνει. Στη συνέχεια θα πάρω πάλι το πινελάκι αυτό και θα το περάσω σύριζα στις βλεφαρίδες, το οποίο έχει χρώμα από πριν φυσικά. Για μάσκαρα θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Essence την I Love Extreme Crazy Volume. Είναι μια πάρα πολύ ωραία μάσκαρα. Έχει στενάκια αντί για βουρτσάκι, όπως έχω ξαναπεί με βολεύουν πάρα πολύ. Οπότε θα τα περάσω λίγο στις βλεφαρίδες, γιατί δεν θέλω πολύ. Τα ψεύτικες βλεφαρίδες θα χρησιμοποιήσω από τα Jumbo, τις συγκεκριμένες. Για bronzer σήμερα θα χρησιμοποιήσω από τη Wet n Wild το Color Icon Bronzer. Αφήνει ένα πάρα πολύ γλυκό και ωραίο χρώμα και επειδή είναι πάρα πολύ έντονο το μάτι δεν θέλουμε να το βαρύνουμε και με τα υπόλοιπα που θα βάλουμε στο πρόσωπό μας, οπότε ίσα ίσα. Συνέχεια θα χρησιμοποιήσω από την Belle το Too Skin Pocket, το ρούζ αυτό, και είναι επίσης γύρω στα 3 με 4 ευρώ άμα δεν κάνω λάθος. Θα πάρω πάλι αυτό εδώ πέρα το χαριτωμένο το πινελάκι και θα χρωματίσω λίγο τα μάγουλα. Θα χρησιμοποιήσω την ίδια παλέτα από Lovely για να βάλω στο κόκκαλο του φρυδιού το πιο ανοιχτό χρώμα που χρησιμοποίησα και στο εσωτερικό για να το φωτίσω. Δεν ξέρω κατά πόσο θα φαίνεται στην κάμερα, αλλά φωτίζει. Και θα το χρησιμοποιήσω και στη μύτη. Για κραγιόν θα χρησιμοποιήσω μια πολύ nude απόχρωση. Είναι πάλι από τα Jumbo, η τιμή του είναι στα 3 ευρώ νομίζω, χωρίς να είμαι 100% σίγουρη. Και η απόχρωσή του είναι ένα μπέζ το οποίο ελαφρώς ροζίζει. Και έτσι ολοκληρώνεται και το σημερινό look. Είναι ένα μακιγιάζ το οποίο είναι αρκετά έντονο. Σκέφτηκα ότι είναι μια καλή ευκαιρία να γυρίσω κάτι με χρώμα, γιατί πλησιάζει και το καλοκαίρι, έχουμε άνοιξη, οπότε θα ήθελα να κάνω κάτι χαρούμενο. Την επόμενη φορά ίσως πάω σε πιο ήπιες nude αποχρώσεις. Ελπίζω να σας άρεσε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!